Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε σε αυτό το εκπαιδευτικό βίντεο, στο οποίο θα σας εξηγήσουμε πώς να χρησιμοποιήσετε το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για το Γαστρονομικό Τουρισμό και τον τουρισμό εγκύτητας. Αυτός είναι ο τόπος μας. Έτσι, όπως γνωρίζετε ήδη, μπορείτε να βρείτε εδώ όλα τα αποτελέσματα, το ιστολόγιο, τις εκδηλώσεις, τα μαθήματα. Σήμερα θα δούμε ένα από τα αποτελέσματα του έργου μας και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κοινωνικό μας δίκτυο. Πρέπει να δημιουργήσουμε ένα νέο λογαριασμό. Εάν έχετε ήδη πρέπει να τον αλλάξετε και να δημιουργήσετε μια νέα σελίδα, καθώς όπως βλέπετε είναι πολύ εύκολο, και να έχετε ένα όνομα χρήστη, διεύθυνση και φυσικά το κωδικό πρόσβασης, και μετά έχετε το δημόσιο όνομα που είναι επίσης εδώ. Θα πρέπει να βάλετε το κωδικό πρόσβασης και την επιβεβαίωση, τον ίδιο κωδικό, και αυτό είναι το επίσημο όνομα του προφίλ. Οπότε είναι πολύ ζωτική σημασία μόλις κάνετε κλικ στην εγγραφή και έχετε πρόσβαση στο email σας για να κάνετε κλικ στην επιβεβαίωση του λογαριασμού σας. Μετά από αυτό θα έχετε ένα δεύτερο email για να αποκτήσετε πρόσβαση στο προφίλ, και γι' αυτό κάνω κλικ στο login, αφού έχω ήδη λογαριασμό, οπότε δεν θα δημιουργήσω νέο. Επίσης ζητήστε από την εφαρμογή να θυμηθείτε κωδικό πρόσβασής της και θα αποκτήσετε πρόσβαση. Εντάξει, οπότε μόλις είστε εδώ, επιστρέφετε στο email, καλώς ήρθατε, και έχετε τη σελίδα με το προφίλ σας. Εδώ είναι η σελίδα με το προφίλ σας, οπότε μπορείτε να δείτε και να έχετε πολλούς τύπους περιεχομένου. Οπότε ας επιστρέψουμε στο προφίλ. Είναι το προφίλ μας, μπορείτε να το επεξεργαστείτε όλο το υλικό και η πρόσβαση στις δραστηριότητες του φόρουμ, καθώς και στις δραστηριότητες ως αναρτήσεις. Όπως μπορείτε να δείτε, αυτός είναι ο επεξεργάσιμος λογαριασμός μου. Αυτό είναι που μπορείτε να κάνετε, να αλλάξετε το avatar, να βάλετε ένα εξώφυλλο εδώ πέρα με την προσωπική σας επιλογή, και στη συνέχεια να επεξεργαστείτε τον λογαριασμό σας, ουσιαστικά βάζοντας ένα χαρτοφυλάκιο περιγραφιών, φωτογραφιών, συνδέσμους. Μπορείτε να βάλετε βίντεο, να συνδέσετε μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να συνδεθείτε με άλλους συμμετέχοντες. Οπότε εδώ έχετε την επισκόπηση, γενικές πληροφορίες, το προφίλ με το όνομα, την επαγγελματική μου κατάρτιση και τα μέσα οργανωτικής ψυχολογίας, ώστε μόλις ανεβάζετε φωτογραφίες σε αναρτήσεις του συστήματος ή άλλα πράγματα θα εμφανιστούν εδώ, καθώς και βίντεο και ήχο σε άλλους τύπους αρχείων. Εάν θέλετε να ανεβάσετε το έργο, μπορείτε να το κάνετε από εδώ και να έχετε δραστηριότητες σχετικά με το έργο μας. Επίσης εκδόσεις κοινωνικού δικτύου, οπότε εδώ μπορείτε να ανεβάσετε κάθε τύπο περιεχομένου που εσείς θέλετε. Φωτογραφία με slice loads, εισαγωγικά. Εδώ μπορείτε να δείτε και να γράψετε και να δημοσιεύσετε ό,τι θέλετε. Εδώ έχουμε το φόρουμ που είναι συζητήσεις μεταξύ χρηστών. Άνοιξα ένα νέο στην ενότητα του φόρουμ, και εδώ είναι η πρόσβαση για τα θέματα του φόρουμ. Ανοίγω τη συζήτηση σχετικά με την ισορροπία στον τουρισμό μεταξύ της οικονομικής βιωσιμότητας και της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας. Εδώ μπορούμε να απαντήσουμε στις φόρμες συζήτησης. Μπορεί να υποβάλλετε και επίσης να ζητήσετε επιβεβαίωση και να λάβετε ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου όταν κάποιος απαντά στο φόρουμ, για να διατηρήσετε την προσοχή σας σε αυτή τη συζήτηση. Εδώ έχετε το απόρριτο, ώστε να μπορείτε επίσης να ελέγξετε τις ειδοποιήσεις, το προφίλ σας, τις ρυθμίσεις του προφίλ, αν έχουν αλλάξει. Εδώ μπορείτε να τις αλλάξετε. Οπότε φανταστείτε ότι θέλω να αλλάξω τα προσόντα και την περιγραφή μου, ή θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένος. Μπορώ να προσθέσω κάτι εδώ και να αλλάξω, να το κάνω ορατό από όλους. Όπως βλέπετε είναι πολύ εύκολο να αλλάξετε πράγματα που έχετε στη ρύθμιση του προφίλ σας, όπως δεξιότητες για παράδειγμα. Ας φανταστώ ότι θέλω να μοιραστώ και με άλλους συμμετέχοντες και επιπλέον δεξιότητες. Για παράδειγμα, εγώ εργάζομαι στην οργανωτική ψυχολογία, οπότε μπορώ να πω ότι είμαι ειδικός στην επιλογή εργασίας στον τουρισμό και μπορώ να βάλω τιμή στο χρώμα της γραμμής, και αυτό θα εμφανιστεί στο δίκτυο
Μόλις το κάνετε αυτό, απλώς αποθηκεύετε ώστε αυτή να είναι όλοι οι τύποι των γραφικών στοιχείων που μπορούν να χρησιμοποιήσετε στο δίκτυο. Για παράδειγμα, θα μπορούσα να μοιραστώ και κάποιες υπηρεσίες για να προσθέσω νέα υπηρεσία. Στο παρελθόν δουλέψαμε πολύ με την εκπαίδευση. Μπορούμε λοιπόν να πάμε στις ρυθμίσεις hospitality και για παράδειγμα εδώ μπορώ να βάλω μερικούς τίτλους εκπαίδευσης που είχαμε εκδώσει στο παρελθόν. Ηγεσία, διαχείριση συγκρούσεων, πελατών και ούτω καθεξής. Επομένως, είναι κάτι που μπορούμε για παράδειγμα να δημοσιεύσουμε αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε άλλα μέσα ή θέλουμε για παράδειγμα να μιλήσουμε για συγκεκριμένα έργα. Μπορούμε να πάμε στην ενότητα έργο και εδώ έχουμε δυνατότητα επίσης να προσθέσουμε ένα περιεχόμενο με ένα σύνδεσμο έτσι ώστε αυτό να είναι στο έργο και επίσης αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε κάτι στο slide show. Εδώ λοιπόν πάμε στο έργο, στο project και μπορούμε να προσθέσουμε διάφορα σχετικά με τις εργασίες που έχουμε κάνει. Εδώ είμαστε στο slideshow. Με το slideshow μπορείτε να βάλετε εικόνες καθώς και συνδέσμους έτσι ώστε εδώ μπορείτε επίσης για παράδειγμα να βάλετε τον ιστότοπό σας ή άλλα πράγματα που επίσης έχετε κάνει. Εδώ προσθέτω έκανα ένα βίντεο, είναι ένα βίντεο για την παρουσίαση του έργου μου και εδώ αρκεί να βάλετε ένα σύνδεσμο ενός υποστηριζόμενου παρόχου βίντεο που χρησιμοποιήσατε στο YouTube για παράδειγμα, ώστε να μπορείτε να βάλετε το βίντεο εδώ πέρα. Μόλις αλλάξετε επίσης για να αποθηκεύσετε τις αλλαγές εδώ, μετά πηγαίνετε στο προφίλ σας και θα εμφανίζονται οι αλλαγές όπως έχουμε πει ήδη. Για την επιλογή εργασίας στον τουρισμό βάλαμε εδώ στο χαρτοφυλάκιο ένα άλλο έργο. Έχουμε τις υπηρεσίες ώστε να μπορείτε να βρείτε όλα τα προφίλ και τις δραστηριότητες εδώ που είναι η λειτουργικότητα του κοινωνικού μας δικτύου. Οπότε σταματάω την παρουσίαση. Αν έχετε κάποια απορία σχετικά με τον τρόπο πρόσβαση στην πλατφόρμα μας και τη χρήση μας, μην διστάσετε να ρωτήσετε τον Ιγκόρ Βιτάλε στη διεύθυνσή μου Gmail, ώστε να μπορώ να σας δώσω όλες τις πληροφορίες σχετικά με τα αποτελέσματα αυτού του έργου.